Το βουβάλι, η διαμόρφωση του σώματός του είναι τέτοια που χρειάζεται οπωσδήποτε δροσερό περιβάλλον και ακόμη καλύτερα νερό ή βάλτο. Αυτό γίνεται γιατί έχει παχύ δέρμα, τουλάχιστον 2 εκατοστών. Το δέρμα του είναι μαύρο και απορροφά όλες τις ακτίνες του ήλιου με αποτέλεσμα να ζεσταίνεται. Και ένα μειονέκτημα, δεν έχει υδροτοποιούς πολλούς αδένες στο δέρμα του. Γι' αυτό και επειδή δεν υδρώνει, πρέπει για να θερμορυθμίσει το σώμα του να μπει μέσα στο νερό ή στο βάλτο. Σαφέστατα, τα ακραία καιρικά φαινόμενα, ειδικά τα παρατεταμένα όπως η περσινή ανομβρία, δημιουργούν προβλήματα ακόμη και σε αυτό το ζώο. Ευτυχώς, κάποια περιβάλλοντα όπως εδώ κοντά στη λίμνη Κερκίνη, περιμετρικά ή μέσα στο δέλτα του ποταμού, υπάρχει ακόμη πολύ γόνιμο έδαφος και διατηρείται ένας βαθμός υγρασίας, ώστε ακόμη και σε δύσκολες καιρικές συνθήκες η βλάστηση παραμένει, υπάρχει και τα ζώα αυτά μπορούν και βόσκουν και επιβιώνουν. Φυσικά, αν χρειαστεί συμπλήρωμα και δούμε ότι δεν φτάνει αυτή η βόσκηση, εμείς σαν κτηνοτρόφοι είμαστε και γεωργοί ταυτόχρονα, καλλιεργούμε δικές μας ζωοτροφές και συμπληρώνουμε. Τα βουβάλια είναι ζώα τα οποία επηρεάζονται από τον καιρό, ένα παραπάνω γιατί βγαίνουν και βόσκουν καθημερινά έξω. Τι σημαίνει αυτό? Αν υπάρχει π.χ. παρατεταμένη ανομβρία, θα έχουμε ελάττωση των υδάτων, τα ζώα αυτά θα δυσανασχετούν και δεν θα μπορέσουν εύκολα να βρίσκονται σε περιβάλλον ζεστό και καύσωνα, το οποίο θα τους επηρεάσει ιδιαίτερα. Μιλάμε για σε σημείο μέχρι να πάθει θερμοπληξία και να πεθάνει ίσως, έτσι. Μπορεί να φτάσουμε και μέχρι εκεί, αν τα ζώα αυτά δεν βρουν σωστό περιβάλλον, υγρό, δροσερό κτλ. Αν τα καλοκαίρια μας τείνουν να γίνουν ακόμη πιο θερμά, θα έχουμε πρόβλημα και δεν θα μπορούμε να βγάζουμε αυτά τα ζώα στη βοσκή, δυστυχώς. Τα τελευταία χρόνια, λόγω του ότι πιθανότατα έτσι γίνεται έρευνα πάνω σε αυτό το κομμάτι, αλλά τα πρώτα αποτελέσματα δείχνουν 2-3 λόγους, παρατηρήθηκε, παραδείγματος χάρη, έτσι για να πούμε ένα προβληματάκι που υπάρχει στην Κερκίνη, υπάρχει ένα ανεπιθύμητο χόρτο αυτή τη στιγμή, το οποίο έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 4-5 χρόνια και εμποδίζει και τα πουλιά να φωλιάσουν, αλλά και τα βουβάλια να βοσκήσουν. Πιθανολογούν οι ερευνητές ότι προέρχεται από τους τελευταίους χειμώνες, τους οποίους δεν έκανε παγετό. Κατάφερε αυτό το είδος βλάστησης να υπερισχύσει έναντι άλλων και αυτή τη στιγμή να μεγαλώνει στο δέλτα ειδικά του ποταμού Στριμώνα, που βρίσκεται μέσα στην Κερκίνη, και να έχει κατακλείσει όλη την έκταση σχεδόν, με αποτέλεσμα να μην μπορούν ούτε τα ζώα να βοσκήσουν ελεύθερα, να δημιουργείται ελάττωση της βοσκήσιμης ύλης και φυσικά έχουμε και ιδιαίτερο πρόβλημα με τα πουλιά στην περιοχή, με τις φωλιές των πουλιών στην περιοχή και με το πώς τα πουλιά θα μπορέσουν στο βοσκότοπο που είχαν κάποτε, θα μπορέσουν να επιβιώσουν τώρα.